Εδώ είναι το δεύτερο κεντρικότερο φανάρι της Γλυφάδας. Η Γλυφάδα είναι γνωστή για τη θάλασσα, είναι. Συμφωνείτε? Στους 100 πολίτες που θα ρωτηθούμε, πόσοι λέτε να θέλουμε να δούμε θάλασσα ή να προτιμούμε να δούμε αυτό τον υπέροχο τοίχο, τον καινούριο φτιαγμένο? Πόσοι θα προτιμούσαμε στους 100, στους 1000, στο 1 εκατομμύριο που θα ρωτούσαμε, πώς θα προτιμούσαμε να βλέπουμε θάλασσα? Πόσοι θα προτιμούσαμε να μπορούμε να πάμε στη θάλασσα? Εδώ που είναι το κεντρικότερο σημείο, μισό λεπτό, των νοτίων προαστίων, ακριβώς δηλαδή στην καρδιά των νοτίων προαστίων, είναι μια υπέροχη είσοδος, στην οποία για να περάσεις πρέπει να δώσεις λεφτά. Πώς θα θέλαμε να μπορούμε να περνάμε χωρίς να πληρώσουμε? Στους 100. Και πόσοι στους 100, στους 1000, στο 1 εκατομμύριο, αν ρωτηθούμε, θα θέλαμε να πληρώσουμε ή θα προτιμούσαμε να έχουμε πρόσβαση ελεύθερη? Και κατά πόσο δικαιούμαστε να έχουμε ελεύθερη πρόσβαση? Μήπως δεν δικαιούμαστε? Έχετε ακούσει εσείς, εγώ έχει τύχει να τα ακούω συχνά, ότι ο Αιγιαλός είναι για όλους, ότι η πρόσβαση είναι ελεύθερη σε όλους. Πάντα είχα μια απορία τι προσφέρουν τα χτίσματα εκεί, όπως αυτό στα Αστέρια, σε εμάς. Δηλαδή σε εμάς τους πολίτες τι προσφέρουνε? Είναι φτιαγμένα για μας για να πληρώνουμε, να μπορούμε να πάμε μεταπληρωμής, να κάνουμε το μπάνιο μας ή να δούμε θάλασσα? Και ένα από τα πολλά που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί αν πάω να περάσω από εκεί θα δω μπροστά μου security που θα μου πούνε απαγορεύεται, και θα πρέπει εγώ να τους ρωτήσω αν πραγματικά απαγορεύεται ή αν μπορώ να έχω πρόσβαση τελικά. Τι ωραία από εδώ, βουλιαγμένη, που μπορείς να δεις θάλασσα. Αναρωτιέμαι λοιπόν, αν στους 100, στους 1000, στο 1 εκατομμύριο που θα ρωτηθούμε, οι περισσότεροι θα προτιμήσουμε να πληρώσουμε για να δούμε θάλασσα, οι περισσότεροι θα προτιμήσουμε να δούμε το τείχος πρώτα, που ξεκινάει από τα αστέρια και για 2,5 λεπτά διαδρομή το βλέπουμε, ή θα προτιμούσαμε να βλέπουμε θάλασσα, στην οποία θα έχουμε ελεύθερη πρόσβαση χωρίς να πληρώνουμε κανέναν? Με τι καθεστώς δηλαδή χτίστηκε αυτός ο τείχος, ποιον εξυπηρετεί? Και τελικά εμείς αποφασίσαμε γι' αυτό? Και αν δεν αποφασίσαμε εμείς, γιατί χτίστηκε ο τείχος? Τώρα μπορεί να συγκριθεί αυτό? Επίσης να κάνω το ίδιο ερώτημα, το ρητορικό, στους 100, στους 1000, στο 1 εκατομμύριο που θα ρωτηθούμε, οι περισσότεροι θα προτιμήσουν να βλέπουμε αυτό, τη θάλασσα στα δεξιά μας, ή τον τοίχο που ξεκινάει από το δεύτερο κεντρικότερο φανάρι της Γλυφάδας και για 2,5 λεπτά οδήγησης το βλέπεις στα δεξιά σου, και από το οποίο δεν μπορείς να πας ούτε να τη δεις στη θάλασσα, ούτε να πας στη θάλασσα μπορείς, έτσι?
υπάρχει το ενδεχόμενο οι περισσότεροι να μην προτιμάμε αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Να θέλουμε να βλέπουμε ένα τοίχο. Τρομερή παραλία. Αυτό ήταν το βίντεο. Είχα πει να μην μιλάω στα βίντεο. Είχα πει να μην κάνω βίντεο. Αλλά αυτά κατά καιρούς αλλάζουν. Εξάλλου βίντεο έκανα πριν 15-20 χρόνια. Τώρα κάνουν όλοι και αντί για περιεχόμενο μιλούν. Είπα και το καημό μου.